Ξεκινήσαμε αυτό το ταξίδι εδώ και κάποια χρόνια, έχοντας ως πηξίδα μας τους συνανθρώπους μας με αναπηρίες. Τη ζωή τους, την καθημερινότητα τους, την ευημερία τους, το παρόν αλλά και το μέλλον τους. Ίσως η μεγαλύτερη αγωνία εμάς των γονιών είναι το τι θα απογίνουν τα παιδιά μας, όταν εμείς δεν θα βρισκόμαστε σε αυτή τη ζωή. Αυτός ήταν και ένας από τους κύριους λόγους για την ίδρυση της κοινότητας Αγίου Λουκά του Ιατρού. Το μόνο που θέλω, όσο και να ακούγεται απλό, είναι το παιδί μου να μπορεί να γίνει όσο πιο λειτουργικός και αυτόνομος για να μπορεί να έχει μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Η αποστολή της κοινότητάς μας είναι να προσφέρουμε στους συνανθρώπους μας με αναπηρίες, αλλά και τις οικογένειές τους, μια ζωή με αξιοπρέπεια, βελτιώνοντας την καθημερινότητά τους και αναπτύσσοντας τις ικανότητές τους. Αυτό θα το πετύχουμε μέσα από τις πολλές και ποικίλες υπηρεσίες θεραπευτικής αγωγής, ανακουφιστικής φροντίδας και παραγωγικής απασχόλησης, μέσα από τις οποίες προάγεται τόσο η σωματική όσο και η πνευματική αλλά και ψυχική υγεία. Στόχος μας είναι να υποστηρίξουμε τους συνανθρώπους μας ολιστικά, δίνοντας έτσι αξία σε κάθε στιγμή της ζωής τους. Όμως δεν θα μείνουμε μόνο εκεί. Ο χώρος θα αξιοποιηθεί με στόχο να γίνει ένα κοινό σημείο συνάντησης, όπου η κοινότητα θα συμμετέχει στα δρόμενα της κοινωνίας, αλλά και η κοινωνία με τη σειρά της θα συμμετέχει στις ζωές των ανθρώπων με αναπηρία. Η κοινότητα Αγίου Λουκά του Ιατρού ξεκίνησε από αγάπη και έχει ως σκοπό να προσφέρει αγάπη στην πράξη. Σας θέλουμε δίπλα μας.